Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Τι κάνετε? Χαιρετίσματα σε όλους. Έχω μια εβδομάδα περίπου να ανεβάσω podcast γιατί είμαι χάλια. Δεν ξέρω τι έχω, κάτι στομαχικό είναι, κάτι... Στην αρχή νόμιζα ότι ήταν παγκρατίτιδα και τρόμαξα, αλλά η παγκρατίτιδα σε 2 μέρες μέσα σε στέλνει στο νοσοκομείο. Και μόλις τόσο ξερνάς και κατάλαβα ότι επειδή μόλις έτρωγα δεν ξέρναγα στην αρχή, αλλά όχι μόλις έτρωγα. Αυτή η μικρή διαφορά με έκανε να καταλάβω ότι μάλλον είναι παλιδρόμηση, ίσως με κάποια ίωση, δεν ξέρω. Έπρεπε να πάω στο νοσοκομείο, αλλά δεν πήγα, έκανα βλακεία. Ήθελα να μιλήσω, ήθελα να πω μερικές σκέψεις. Κάτι είδα σε ένα πρωινάδικο και με ενόχλησε πολύ. Αυτό που είχαν πει ήταν 2 σοβαροί δημοσιογράφοι κιόλας και είπανε είναι πρωινή ενημερωτική εκπομπή, δεν είναι κουτσομπολιστική. Και ξέρεις, συζητάνε και ανάμεσα πετάνε και κάτι άκυρο. Είπε ότι ο ένας δεν υπάρχει ποτέ φιλία μεταξύ άντρας και γυναίκας. Γιατί πάντα ο ένας από τους δύο θα βλέπει ερωτικά τον άλλον. Και αναρωτήθηκα εγώ μέσα στο φτωχό μου το μυαλό. Κοιτάξτε, εγώ αυτό δεν το πιστεύω γιατί έχω γυναίκες φίλες και κολλητές και με έχουν βοηθήσει και με έχουν φτάσει σε δύσκολα. Εντάξει, έχουμε χάσει γιατί ξέρετε, η ζωή, η δουλειά, οι δυσκολίες, η οικονομική κρίση, γυναίκα, παιδιά, άντρα, ξέρετε πως πάνε αυτά. Δεν μπορείς να νικήσεις τη ζωή, ποτέ δεν νικέται η ζωή. Η ζωή πάντα σε μαμάει στο τέλος. Αλλά αυτό που σκεφτόμουν όταν άκουσα αυτή τη φράση, ότι πάντα ο ένας από τους δύο σε βλέπει ερωτικά, πάντα ο ένας από τους δύο βλέπει ερωτικά τον άλλο, και σκεφτόμουν εγώ με το φτωχό μου μυαλό, άρα πάντα ο ένας από τους δύο, είτε είναι ο άντρας είτε είναι η γυναίκα, δεν σε βλέπει ερωτικά. Εντάξει. Άρα αυτό σημαίνει ότι κάποια στιγμή κάπου στον κόσμο θα υπάρχει που να νιώσουν και οι δύο το ίδιο ακριβώς πράγμα. Εντάξει, και οι δύο να βλέπουν ο ένας ερωτικά ο ένας τον άλλον όταν είναι φίλοι δεν είναι τίποτα κακό. Εντάξει, όταν είσαι φίλος και τελικά νιώσεις, εννοείται όταν δεν έχεις σχέση, έτσι, είσαι μόνος σου και βλέπεις τη φίλη σου αλλιώς και τον φίλο σου και η φίλη τον φίλο της αλλιώς, μια χαρά είναι και είναι και ωραία ιστορία να διηγείσαι. Από φίλοι γίνανε εραστές, γίνανε ζευγάρι και είναι και πολλή ιστορία να λες στα παιδιά σου ότι ήμασταν φίλοι πρώτα. Αλλά το σημαντικό είναι, υπάρχει και η αντίθετη πλευρά. Αφού ο ένας από τους δύο πάντα βλέπει ο ένας τον άλλον ερωτικά, πάντα θα υπάρχει και ένας από τους δύο που δεν βλέπει τον άλλον ερωτικά, που δεν τον βλέπει. Σε κάποια στιγμή θα συμπτύττουν αυτά τα δύο. Τώρα, μη μου πείτε εμένα για αριθμούς, εντάξει, 80% υπάρχει κάτι ερωτικό και δεν γίνεται φιλία και 20 δεν υπάρχει και 90 δεν γίνεται, 10 δεν γίνεται. Καταρχάς καλή δεν ξέρω αυτούς τους αριθμούς, αλλά για μένα, εφόσον το έχω στη ζωή μου, για μένα γίνεται. Εντάξει, επειδή το λέω από προσωπική εμπειρία, για μένα γίνεται μια χαρά. Να είσαι φίλος με ένα ζευγάρι είναι λίγο δύσκολο, πιστεύω. Γιατί το ζευγάρι έχει τα δικά του, είναι μαζί όλη την ώρα, σκέφτεται τα κοινά τους πράγματα, τα κοινά τους όνειρα, θέλουν να μείνουν μόνοι. Εκεί εντάξει, με ένα ζευγάρι είναι λίγο δύσκολο, το καταλαβαίνω. Αλλά μεταξύ με άντρες και μια κοπέλα, γιατί
Κοιτάξτε, άμα δεν γίνεται φίλος να είναι ένας άντρας και μια γυναίκα και μπαίνει ο έρωτας στη μέση, για μένα δεν υπάρχει φιλία τότε ούτε με άντρα με άντρα, ούτε με γυναίκα με γυναίκα, γιατί τότε και εκεί κάπου θα μπαίνει το ερωτικό, όχι εννοώ μεταξύ τους, εντάξει, άμα είναι γκέι εννοείται, αλλά όχι μεταξύ τους, να γουστάρει τη φίλη του ο ένας και να θέλει να τον κάνει παρέα γιατί τη γουστάρει τη φίλη του, γι' αυτό την κάνει παρέα, ο άλλος τον κλάνει και τον παρατάει γιατί γνώρισε μια γκόμενα. Άμα μπαίνει το ερωτικό στη μέση, όλα γαμιούνται στις φιλίες. Το θέμα είναι να είσαι σωστός, ηθικός και καλός άνθρωπος αυτά. Εντάξει, δεν λέω ότι εγώ είμαι ο πιο σωστός και πιο ηθικός άνθρωπος, αλλά ρε παιδιά, δεν γίνεται. Η φιλία είναι η οικογένεια που διαλέγεις. Εντάξει, εφόσον είναι η οικογένεια που διαλέγεις, είναι πολύ απλό να αγαπάς κάποιον χωρίς να τον βλέπεις ερωτικά. Και μην μου πείτε επειδή δεν είναι ελκυστική ή ελκυστικός δεν τον βλέπεις. Όχι. Εμένα οι φίλες μου είναι και ελκυστικές και όμορφες. Εγώ μπορεί να μην είμαι, αλλά αυτές είναι. Και εγώ δεν τις βλέπω ερωτικά. Δεν έχει τύχει. Τώρα θα μου πείτε πώς γίνεται αυτό. Θα σας πω, τις ξέρω από μικρές. Τον άλλο τη μία τη φίλη μου τη γνώρισα από έναν φίλο μου που την είχε κοπέλα και μετά χωρίσαν, αλλά με αυτόν τον φίλο μου δεν μιλάω πια, αλλά με αυτόν την κράτησα σχέση, πέρασαν χρόνια, κάναμε παρέα, βλέπαμε ταινίες μαζί, τώρα έχει παντρευτεί. Μια άλλη την ξέρω από πιο μικρή ηλικία, δηλαδή γίνεται αυτό. Γίνεται. Οι συνθήκες και ο χαρακτήρας του κάθε ανθρώπου, δηλαδή του δικού μου και το απέναντι του αντίθετου φίλου, ο χαρακτήρας κρίνει ότι αυτή η σχέση θα μείνει φιλική. Εντάξει. Και εφόσον η φιλία είναι ένα από τα πιο σημαντικότερα πράγματα στον κόσμο, όπως είπα, γιατί είναι η οικογένεια που διαλέγεις, δεν μπορείς να χαλάσεις την οικογένειά σου για ένα ερωτικό. Εντάξει, άλλο να ερωτευτείς. Εντάξει, εγώ λέω ερωτικά, δηλαδή σεξουαλικά, να κάνετε κάτι, φάση και τέτοια. Να ερωτευτείς που είναι πιο σπάνιο. Άμα ερωτευτείς, εκεί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Να ερωτευτείς τη φίλη σου. Εκεί πέρα δεν ξέρω πως είναι, γιατί δεν το έχω βιώσει. Να ερωτευτώ μια φίλη μου. Εγώ τις έχω ερωτευτεί, τις έχω γνωρίσει, τις έχω κάνει παρέα, αλλά δεν έχω προλάβει να γίνω φίλος. Παρέα κάναμε και τις ερωτεύτηκα. Φίλη μου που την ξέρω χρόνια να την ερωτευτώ δεν έχει τύχει και δεν νομίζω να γίνεται. Να γίνει σε μένα ποτέ. Αλλά είμαι και μεγάλος πλέον. Αλλά τέλος πάντων, για να μην ξεφεύγουμε από το θέμα, θέλω να πω ότι γιατί να διακινδυνεύσεις εφόσον η φιλία είναι ένα σημαντικό πράγμα και ένας άνθρωπος που θα είναι εκεί για πάντα δίπλα σου και αγαπάει τα ελαττώματά σου και τα αγαπάει τα καλά σου και τα κακά σου, τέλος πάντων. Δεν έχω Alzheimer μάλλον, θα το ψάξω. Και σε βοηθάει και είναι δίπλα σου και σε κατανοεί και μιλάτε, σε βάζει στην οικογένειά της, σε βάζει στο σπίτι της, γνωρίζει τα παιδιά της, τον άντρα της. Γιατί να το διακινδυνεύσεις όλο αυτό με το να νιώσεις κάτι που θα είναι άχρηστο? Γιατί έχεις κάτι πιο δυνατό, έχεις μια οικογένεια. Σας λέω φιλία. Εμείς τώρα πλέον τη φιλία την εννοούμε φιλία που κάνουμε στο Facebook, που έχουμε κοινούς φίλους και τους φίλους μας στο Facebook και στο Instagram. Αυτό δεν είναι φιλία. Φιλία είναι να είναι εκεί στα δύσκολα. Άμα πας κάτι θέμα υγείας, να έρθει να σε δει. Άμα έχεις ένα θέμα οικονομικό, να σου δώσει οικονομική βοήθεια, να σου δώσει να σου δανείσει λεφτά. Άμα είσαι μόνος σου, να έρθει να δείτε μια ταινία. Αυτό είναι φιλία. Αυτό το κάνει και άντρας και γυναίκα. Γιατί μπορεί να το κάνει μόνο άντρας? Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Μπορεί να το κάνει μια γυναίκα. Και στο κάτω-κάτω, άμα θέλω να κάνω μια σχέση, υπάρχουν χίλιοι τρόποι.
από τη φίλη μου, να γνωρίσω μια φίλη της, να μου φέρνει μια η φίλη μου, να μου φέρει τη φίλη της και να την γνωρίσω και να κάνω σχέση με αυτήν. Να βγω έξω, να φλεντάρω, να πάω σε ένα μπαρ, να μπω σε ένα site γνωριμιών, να φλεντάρω από το ίντερνετ, ξέρω, από το Facebook. Να βγω εκεί έξω, ρε παιδί μου. Άμα θέλω δηλαδή να βρω μια κοπέλα, γιατί να τα πάω να το κάνω με τη φίλη μου και να χαλάσω αυτό το ωραίο που έχουμε, αυτή τη μοναδική φιλία που έχουμε. Γιατί η οικογένεια που διαλέγεις σημαίνει ότι είναι η οικογένεια που θέλεις, που δεν έχει αυτά τα τοξικά προβλήματα που σου δημιουργούν. Γιατί πολλές οικογένειες σου δημιουργούν προβλήματα ψυχολογικά χωρίς να το θέλουν, γιατί εντάξει, έτσι έχουν μεγαλώσει, δεν ξέρουν τι κάνουν. Όταν όμως γνωρίζει έναν φίλο, έχει διαλέξει αυτόν τον άνθρωπο, έχει δει ότι είναι καλός άνθρωπος, περνάς καλά μαζί του και ότι σε βοηθάει να αναπτυχθείς και ψυχολογικά και να είσαι καλά και φυσικά. Γιατί να το χαλάσεις με τον ερωτά, με το ερωτικό, με το φάσομα, ξέρω εγώ, που μπορεί αύριο μεθαύριο να μην πάει καλά. Εντάξει, με αυτό το σκεπτικό όλες οι άντρες και όλες οι γυναίκες μεταξύ τους δεν θα γίνουν ποτέ φίλοι. Δηλαδή δεν υπάρχει φιλία. Υπάρχει φιλία μόνο άντρα με άντρα ή γυναίκα με γυναίκα. Και φιλία γυναίκα με γυναίκα δεν υπάρχει. Λένε γιατί η μία δουλεύει την άλλη. Ούτε αυτό ισχύει. Παιδιά, η φιλία, λοιπόν ακούστε, η φιλία μπορεί να γίνει με οποιοδήποτε. Εγώ μπορώ να γίνω φίλος με έναν διαφορετικό χρώμα, με έναν διαφορετικό εθνικότητα, με έναν άνθρωπο με διαφορετική θρησκεία, με έναν διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό, με διαφορετική ηλικία. Εντάξει, μπορώ να γίνω με έναν γέρο φίλο, με μια γριά, με έναν μουσουλμάνο, με έναν γκέι. Μπορώ να γίνω φίλος, κολλητός, με μια λεσβία. Δεν έχει σημασία. Η φιλία είναι η φιλία. Δεν κοιτάζει χρώματα, δεν κοιτάζει φύλλα και τέτοια. Είναι πολύ απλό το θέμα για μένα. Είναι απλό, δηλαδή άμα δεν υπάρχει φιλία άντρας με γυναίκα, δεν υπάρχει φιλία πουθενά. Δεν υπάρχει φιλία πουθενά. Πουθενά, ξεχάστε το. Ή υπάρχει φιλία ή δεν υπάρχει. Δεν υπάρχουν και τα δύο. Ή υπάρχει φιλία ή δεν υπάρχει φιλία. Εντάξει, είμαστε το 2024, δηλαδή αυτό που λέμε δεν υπάρχει μεταξύ φιλία άντρας και γυναίκας είναι τόσο ξεπερασμένο και τόσο ντεμοντέ, δηλαδή και τόσο πατριαρχικό κιόλας, μην πω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ότι υπάρχουν οι άλλες περιπτώσεις, υπάρχουν και μπορεί να είναι πιο πολλές. Όντως να είναι πιο πολλές και να καταστρέφονται η φιλία μεταξύ άντρας και γυναίκα, γιατί κάποιος βλέπει ερωτικά τον άλλο. Αλλά καταστρέφεται η φιλία. Εφόσον ο ένας δεν θέλει, και ο άλλος θέλει, καταστρέφεται η φιλία. Εγώ δεν ήμουν ποτέ της άποψης να καταστρέψω μια φιλία. Εντάξει. Τώρα μιλάμε να ερωτευτεί κάποιος. Κοίταξε, άμα ερωτευτούν δύο άνθρωποι που είναι φίλοι, είναι το πιο όμορφο πράγμα στον κόσμο. Άμα ερωτευτούν τώρα ο ένας, είναι δύσκολο, γιατί αυτός ο έρωτας είναι άλλο πράγμα. Εγώ το κατατάσσω στην ψυχική διαταραχή. Εκεί το μυαλό τρελαίνεται, δεν σκέφτεται καθαρά και τη φίλη σου δεν τη βλέπεις σαν φίλη σου, θέλεις να τη βλέπεις πιο πολύ χρόνο μαζί της και είναι αλλιώς τα πράγματα εκεί και εκεί περιπλέκονται. Άμα ερωτευτείς, ας τα λαπάνε. Εκεί δεν μπορώ να πω τίποτα, δεν ξέρω πως είναι, δεν έχω γνώμη. Ξέρω ότι δεν μπορείς να κάνεις παρέα πια. Δηλαδή με το που ερωτευτείς τη φίλη σου ή ερωτευτείς τον φίλο σου, το να πάτε να περάσετε καλά οι δυο σας ή να μιλήσετε και τέτοια, δεν γίνεται, δεν είναι εφικτό. Εντάξει, γιατί το μυαλό του ενός θα είναι σε άλλα πράγματα εντελώς. Θα κοιτάει τα μάτια της, θα κοιτάει τα ρούχα της, δεν θα ακούει τι λέει. Θα βλέπει ταινία, θα τη σκέφτεται, θα σκέφτεται να τη φιλήσει, θα σκέφτεται να της πει κάτι, να μην της πει. Θα σκέφτεται πότε να τη ζει, με ποιον βγαίνει, με ποιον δεν βγαίνει. Θα βγει με κάποιον, τάχει, δεν τάχει, θα είναι η ζωή του μια κόλαση.
Και σε αυτή την περίπτωση εγώ πιστεύω πρέπει να το πει, να ξεκαθαρίσει και να τελειώνει γρήγορα και να τελειώνει και το βάσανο του ανθρώπου που είναι ερωτευμένος, ώστε να αποχωρήσει παρακάτω. Άμα είναι να διαλυθεί φιλία, να διαλυθεί σε αυτή την περίπτωση. Μιλάω για έρωτα, όχι ερωτικό κάτι. Δηλαδή εγώ γνωρίζω, ας πούμε, σήμερα μια κοπέλα που δεν την έχω ξαναγνωρίσει ποτέ στη ζωή μου, και είναι κοπέλα του αδερφού μου, εντάξει, και έχουμε κοινά στοιχεία. Δηλαδή μας αρέσουν οι ταινίες, μας αρέσουν μερικά πράγματα στο ίντερνετ που βλέπουμε, κάποιους YouTubers, κάτι ξέρω εγώ και τέτοια. Θα τη ζω εγώ ποτέ ερωτικά? Θα με ζει ποτέ αυτή ερωτικά? Όχι. Μπορεί να γίνουμε φίλοι όμως και να κάνω παρέα πολύ με την κοπέλα του αδερφού μου. Δεν είναι κακό αυτό. Βέβαια μιλάμε τώρα σε ανθρώπους που έχουν ηθική, έχουν εμπιστοσύνη στον εαυτό τους, τα έχουν καθαρά στο μυαλό τους με αυτά τα θέματα, δεν έχουν ανασφάλειες, γιατί και ανασφάλειες είναι το χειρότερο πράγμα, κάνουν τον άνθρωπο να κάνει άσχημα πράγματα. Να μην έχει ανασφάλειες πάνω σε αυτό το θέμα, να τα έχει ξεπεράσει, δεν είναι ανάγκη να τα έχει ζήσει όλα για να ξέρει τι είναι κάτι κακό και τι είναι καλό. Απλώς λίγη ηθική, λίγη ενσυναίσθηση, λίγη σοβαρότητα, λίγο να βάζεις προτεραιότητα τι είναι πιο σημαντικό, ο αδερφός σου ή εσύ. Δηλαδή θέλω να πω μια περίπτωση τώρα που την έβγαλα από το μυαλό μου, να γίνεται φιλία κατευθείαν, μπαμπα. Πώς δεν γίνεται? Άσχετα με τις αληθινές φιλίες που έχω, σας έβγαλα μία από το μυαλό μου τώρα. Ένα παράδειγμα σας είπα. Δεν σας λέω για τις φίλες που έχω, εντάξει. Άρα το θέμα είναι ότι αν υπάρχει φιλία άντρα με γυναίκα, το συμπέρασμα που έβγαλα τώρα εγώ όπως μιλάω σε εσάς, μέσα στο μυαλό μου, το συμπέρασμα μου είναι τι βάζεις προτεραιότητες, τι χαρακτήρας είσαι, τι ανασφάλειες έχεις, τι δύναμη έχεις, τι προτεραιότητες, δεν ξέρω αν το είπα, τι προτεραιότητες βάζεις, πόσο ηθικός και σωστός είσαι, πόσο εκτιμάς τους ανθρώπους, να τους εκτιμάς τους ανθρώπους σαν χαρακτήρες. Αυτά τα πράγματα έχουν σημασία. Και όλα τα άλλα, εντάξει, παίζουν και τα γεγονότα βέβαια, παίζουν και άλλοι παράγοντες που δεν υπολογίζεις, που μπορεί να σε κάνουν φίλο με κάποιον. Αλλά ναι, εγώ πιστεύω η φιλία είναι παντού, σε όλες τις ηλικίες, σε όλα τα χρώματα, σε όλες τα... Πείτε με αισιόδοξο, πείτε με παλαιομοδίτη, πείτε με... Παλαιομοδίτης, εντάξει, παλαιομοδίτης δεν είμαι, γιατί παλιά δεν τα νομίζαν αυτά. Πείτε με αισιόδοξο, αφελή, χαζό, δεν ξέρω τι. Πείτε μου οι άλλοι με βλέπουν, οι άλλες με βλέπουν ερωτικά. Πείτε ό,τι θέλετε, αλλά εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω η φιλία είναι κάτι ιερό, και άμα το βρούμε σε οποιοδήποτε τύπο, είτε το βρούμε σε έναν άντρα είτε σε μια γυναίκα, δεν πρέπει να το χάσουμε. Φιλία όμως με φύ κεφαλαίο, όχι τώρα μπουρδες φιλίες που βγαίνουμε για παρέες όλοι μαζί, πάμε και πίνουμε καφέ. Αυτό είναι βλακία, αυτό δεν είναι φιλία αυτό. Φιλία είναι αυτός που σ' και να σε ρωτήσει είσαι καλά? Αυτό. Τώρα άμα με ρωτήσει κάποιος είσαι καλά, είναι γυναίκα, είναι άντρας, είναι λεσβία, είναι δεν ξέρω κι εγώ τι, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αυτά ήθελα να σας πω σήμερα για αυτό το podcast. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, υγιείς και ευτυχισμένοι. Γεια σας.